Κάθε χρόνο διεξάγονται χιλιάδες ποδοσφαιρικά μάτς σε όλο τον κόσμο. Μόνο ένα όμως μπορεί να υπερηφανεύεται πως ο νικητής του βάζει στα ταμεία του ένα ποσό κοντά στα 200 εκατομμύρια ευρώ, και αυτό δεν είναι άλλο από το τελικό των play-off της Championship. Coventry και Luton βρίσκονται μόλις 90 λεπτά μακριά από το όνειρο της Premier League. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, ας μας πει λίγα πράγματα και για τις δύο ομάδες. Ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Coventry και Luton είναι πανέτοιμες να αγωνιστούν στον πιο ακριβό τελικό της χρονιάς. Οι Hatters θα αντιμετωπίσουν τους Sky Blues, ή να το πούμε και στα ελληνικά, οι Καπελάδες θα αντιμετωπίσουν τους Γαλάζιους. Όποια και από τις δύο και αν ανέβει, θα μιλάμε για την ολοκλήρωση ενός παραμυθιού, καθώς και οι δύο ομάδες έφτασαν να είναι σε πολύ χαμηλές κατηγορίες στη νεότερη ιστορία τους. Πιο συγκεκριμένα, η Coventry πριν από 5 χρόνια αγωνιζόταν στη League 2, ενώ η Luton πριν από μόλις 9 χρόνια αγωνιζόταν στην τότε Conference League, πλέον National League, δηλαδή στο 5ο επίπεδο του αγγλικού ποδοσφαίρου. Μάλιστα, εάν η Luton ανέβει στην Premier League, θα είναι η πρώτη ομάδα που το καταφέρνει, προερχόμενη από τις μη επαγγελματικές κατηγορίες. Ας κερδίσει λοιπόν ο καλύτερος και ας δούμε έναν όμορφο τελικό. Τα εισιτήρια που κλείσαμε βρίσκονται στη μεριά των οπαδών της Luton. Συνεπώς, καταλαβαίνετε ποια ομάδα υποστηρίζουμε σήμερα. Αλλά αρκετά από εμάς. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Βρισκόμαστε καθοδόν για την pub στην οποία έχουν συγκεντρωθεί οι φίλαθλοι της Luton, η οποία βρίσκεται στο Farrington. Η περιοχή του Farrington είναι μια περιοχή που βρίσκεται μεταξύ Luton και Wembley, και οι οπαδοί της ομάδας έχουν κλείσει αυτή την pub ώστε να συγκεντρωθούν, να πιούν τις μπύρες τους, να γίνουν που λέμε και στην Ελλάδα, και να πάνε προς το γήπεδο. Πάμε να τους δούμε, γιατί έχουμε ακούσει ότι θα βρίσκονται αρκετές χιλιάδες φίλαθλοι εκεί πέρα και θα έχουν κάνει μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Ο δρόμος έξω από το σταθμό μετρό του Farrington είχε κλείσει από τους χιλιάδες φίλους της Luton Town, με την αστυνομική δύναμη στην περιοχή να είναι μεν έντονη, αλλά πολύ διακριτική. Η ατμόσφαιρα, όπως εύκολα φαντάζεστε, ήταν γιορτινή, με τα τραγούδια να ακούγονται συνεχώς, τόσο εντός της pub, όσο και στους δρόμους γύρω από αυτή. Και φυσικά, όπως σε κάθε αγγλική γιορτή, η μπύρα έρεε άφθονη, με τους οπαδούς να αφήνουν πλήθος σκουπιδιών πίσω τους. Αφού λοιπόν ήπιαμε και εμείς τις μπύρες μας, κατευθυνθήκαμε προς το μετρό για να πάμε στο γήπεδο του μεγάλου τελικού, το Wembley. Στο μετρό μπορούσες να δεις οπαδούς και των δύο ομάδων να κάνουν χαβαλέ μεταξύ τους και να ανταλλάσσουν συνθήματα. Μετά την ανταλλαγή συνθημάτων, ένωσαν τις φωνές τους στο Twist and Shout των Beatles, μιας και οι Beatles πάντα ένωναν τον κόσμο. Έχοντας μπει λοιπόν σε ρυθμούς τελικού από την pub και το μετρό, φτάσαμε στο γήπεδο 2 ώρες πριν το μάτς.
Το Wembley, πέρα από ένα από τα καλύτερα ποδοσφαιρικά γήπεδα του κόσμου, μπορεί να περηφανεύεται πως έχει και έναν από τους καλύτερους εξωτερικούς χώρους που μπορείτε να βρείτε σε κάποιο γήπεδο. Εύκολη πρόσβαση, μεγάλη χώροι περιφερειακά αυτού, fan zones, πολλά μαγαζιά και ένα εμπορικό ακριβώς δίπλα προσφέρουν την απόλυτη εμπειρία για το μέσο φιλάθλο. Έχουμε ακούσει τόσες φορές τον όρο ότι ένας τελικός είναι η γιορτή του ποδοσφαίρου. Όσο κλισέ για να ακούγεται, όντως αυτό που ζούμε σήμερα είναι η πραγματική γιορτή του ποδοσφαίρου. Οπαδοί και της Coventry και της Luton, στο μάτς της ζωής τους, έχουν έρθει μαζί στο γήπεδο, στο μετρό, εδώ πέρα στον δρόμο προς το γήπεδο. Δεν έχει γίνει ούτε ένα επεισόδιο, ζουν την απόλυτη εμπειρία και χωρίς κανένα καυγά ή οτιδήποτε. Αν ποτέ μπορέσετε να ζήσετε αυτή την εμπειρία, σας την προτείνω ανεπιφύλακτα γιατί είναι κάτι που θα σας μείνει αξέχαστο. Το γήπεδο είχε χωριστεί κυριολεκτικά στα δύο και έχοντας εισιτήριο στη μεριά των οπαδών της Luton, κατευθυνθήκαμε στο fan zone της ομάδας, κοινώς τον χώρο που είχε δημιουργηθεί στο Wembley, αποκλειστικά για τους οπαδούς της Luton Town, ώστε να μπορούν να πιούν τις μπύρες τους και να τραγουδήσουν όλοι μαζί πριν από την έναρξη του μάτς. Και το Sweet Caroline απλά δεν μπορεί να λείπει από καμία fan zone του Wembley. Με τον κόσμο να κατευθύνεται προς τις θέσεις του, ακολουθήσαμε το πλήθος για το μεγάλο τελικό. Με το που μπήκαμε στο γήπεδο, η συγκεκριμένη εικόνα με περίπου 90.000 κόσμο χωρισμένο στη μέση ήταν με διαφορά η πιο όμορφη εικόνα που έχουμε δει μέσα από τη συγκεκριμένη σειρά. Με λίγα λόγια, η επιτομή του ποδοσφαιρικού πολιτισμού. Μετά και τον εθνικό ύμνο λοιπόν, φτάσαμε στην έναρξη του μάτς, με τη Luton να μπαίνει πολύ δυνατά, χάνοντας αρκετές ευκαιρίες. Και το 1-0 δεν άργησε να έρθει και να βάλει φωτιά στην κερκίδα. Η Luton ήταν κυρίαρχη στο πρώτο ημίχρονο, με την υπεροχή της όμως να μην μεταφράζεται σε δεύτερο γκολ. Επειδή όμως οι παραδόσεις του ημιχρόνου είτε είναι τελικός είτε όχι δεν αλλάζουν, με το σφύριγμα της λήξης
προμηθευτήκαμε το φαγητό μας, το οποίο πάντως, λόγω Webley, ήταν αρκετά τσιμπημένο από πλευράς τιμής. Η εμπειρία του φαγητού, λόγω Webley, έχει γίνει σήμερα upgraded. Έχουμε ανέβει, έχουμε πάει σε κοτοπουλάκι και πατάτες, αντί για μπέργκερ ή πίτες, οπότε καλή μας όρεξη. Μετά από αυτό το πεντανόστιμο κοτόπουλο, επιστρέψαμε για το δεύτερο ημίχρονο, το οποίο ήταν μια τελείως διαφορετική ιστορία, με την Coventry να ξεκινάει δυνατά και με συνοπτικές διαδικασίες να ισοφαρίζει το μάτς. Τη μάχη της Κερκίδας την κέρδισε κατά κράτος η Coventry, αλλά δυστυχώς για αυτή, η συγκεκριμένη μάχη δεν δίνει το εισιτήριο για την Premier League. Το δεύτερο ημίχρονο ανήκει εξ ολοκλήρου στην Coventry, αλλά παρά τις χαμένες ευκαιρίες, οδηγηθήκαμε στην παράταση, όπως πολύ σωστά είχε προβλέψει ο Πάνος στο podcast μας για το συγκεκριμένο τελικό. Στην παράταση, και ενώ όλα έδειχναν πως θα οδηγηθούμε στα πέναλτι, η Λούτον σκόραρε το νικητήριο τέρμα, προκαλώντας πανζουρλισμό στις κερκίδες. Γκολ όμως, το οποίο το VAR ακύρωσε ορθά για χέρι στην αρχή της φάσης. Χωρίς περαιτέρω συγκινήσεις, οδηγηθήκαμε στο χειρότερο σενάριο και για τις δύο ομάδες, δηλαδή το να παιχτεί η παρουσία τους στην Premier League της επόμενης σεζόν στα πέναλτι. Οι ομάδες ευστόχησαν αμφότερες στα πρώτα 5 τους πέναλτι, με τη Luton να εκτελεί με επιτυχία και το έκτο της, στο οποίο όμως η Coventry αστόχησε, δίνοντας το πολυπόθητο εισιτήριο της Premier League στη Luton Town. Το τι ακολούθησε μετά το χαμένο πέναλτι στις κερκίδες είναι σκηνές και συναισθήματα που μόνο το ποδόσφαιρο μπορεί να μας προσφέρει. Και οι γιορτές και τα πανηγύρια στη μεριά των οπαδών της Luton μόλις ξεκίνησαν.
Από τον ναό του ποδοσφαίρου λοιπόν, από το γήπεδο στο οποίο παίχτες μπαίνουν αλλά θρύλοι βγαίνουν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όλη τη στήριξη μέσα στη σεζόν, να σας ευχηθούμε καλό καλοκαίρι και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τη νέα σεζόν από το Σεπτέμβριο. Αυτά λοιπόν από εμάς. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.